Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα παίξουμε Minecraft όπως βλέπετε. Και γενικά με το Minecraft εγώ μου αρέσει πάρα πολύ, είναι σχεδόν το αγαπημένο μου ή το αγαπημένο μου παιχνίδι. Δηλαδή υπάρχουν τόσα παιχνίδια που μπερδεύομαι. Και ναι, αυτό το πράγμα. Θα παίξουμε Minecraft όπως είπα. Ωραία. Έχω φτιάξει έναν κόσμο, αλλά έχω παίξει. Δεν πειράζει. Νομίζω δεν πειράζει άμα έχω παίξει, αλλά το μετράμε σαν πρώτο επεισόδιο του Minecraft στο κανάλι. Στον κόσμο μου έχω βάλει μερικά mods. Ας πούμε έχω βάλει με κρεβάτι να είναι άλλο κρεβάτι, πώς να το πω. Να έχει ένα texture που το κρεβάτι είναι αλλιώς και το nether portal. Ναι, και τα ores, όχι στο μείον, που είναι το μείον, ας πούμε, τα diamonds που βρίσκουμε πιο συχνά. Ναι, πώς να το πω, όχι στη μαύρη πέτρα, στην κανονική. Αυτό είναι το texture με το κρεβάτι που σας είπα. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, εμένα μου αρέσει πάντως, το είδα και το κατέβασα κατευθείαν. Ωραία. Πρώτα να σας δείξω τον κόσμο. Αυτό είναι το σπίτι μου. Το σπίτι μου. Παίζει και η αδερφή μου, η Βάλια. Εδώ ήθελα να φτιάξει μια αποθήκη η αδερφή μου. Άρα, sorry που κολλάει επειδή δεν έχω και πώς το λένε. Έτσι δεν ξέρω. Να και τον Nether Portal. Εμένα μου αρέσει. Έλεγε RGB, νόμιζα ότι δεν θα δουλέψει, αλλά δεν δουλεύει. Είμαι σε village. Sorry που κολλάει, το ξαναλέω. Είμαι σε village και ξέρετε τι φοβάμαι. Επειδή βαριέμαι να κάνω raid με τους pillagers. Τώρα το κάνει επίτηδες ή όχι. Bye. Τι κολλάει. Sorry άμα ακούτε ήχο, επειδή είμαι μόνος μου σπίτι. Για τώρα. Έχω κάνει και villager farm εδώ μέσα. Καθίστε να σας το δείξω. Και σήμερα θέλω να κάνω μερικά πράγματα. Να, τι εδώ. Ακούστε. Σήμερα θέλω να κάνω ένα πράγμα βασικά. Και αύριο ή μεθαύριο να κάνω άλλο πράγμα. Το ξαναλέω, sorry για την ηχό. Επειδή είμαι μόνος μου και έχω κλείσει όλες τις πόρτες. Ναι, δεν έχω χεστεί καθόλου πάνω. Εντάξει, πλέον. Ωραία. Αυτό. Ακούστε. Ξέρετε ότι άμα σκοτώσει ένα σκελετός, έναν creeper θα music disc. Αυτό. Εγώ τώρα θα το κάνω πιο έξυπνα. Δηλαδή, θα κλείσω ένα σκελετό και θα μαζέψω αρκετούς creepers σε ένα σημείο και θα έχω βάλει ένα TNT. Και ακούστε, θα φτιάξω θα βάλω λάβα σε ένα μπλοκ, πώς να το πω, και θα τρέχει λίγο η λάβα. Δεν μας πειράζει. Το τόξο θα περάσει, το βέλος θα περάσει μέσα από τη λάβα, θα γίνει, πώς το λένε, fire τόξο, θα έχει πάρει φωτιά το βέλος και μόλις ακουμπήσει το TNT που θα έχω βάλει, θα πάει προς τα κάτω και θα σκοτώσει τους creepers. Θέλω να το δοκιμάσω, δεν ξέρω αν δουλεύει. Γιατί μόλις μου ήρθε η ιδέα να το δοκιμάσω, μου ήρθε η ιδέα να το κάνω και βίντεο. Θέλω να δω πώς φτιάχνει το TNT, γιατί δεν θυμάμαι τίποτα. Πού είναι τα TNT? Άμα γράψω να το. Gunpowder. Τι είναι το gunpowder? Το gunpowder. Gunpowder. Όχι, δεν το έχει. Τι? Gunpowder. Δεν θυμάμαι κάτι με gunpowder. Είναι αυτά που είναι πιο γκρι. Αν δεν έχω φάει. Πρέπει να οργανώσω λίγο και το
έτσι πως είναι. Coal, πέτρα. Αυτό είναι. Αλλά αυτό είναι gravel. Να, gunpowder. Οι creepers μας θα... Ναι, πρέπει να πάμε να σκοτώσουμε creepers. Όπως βλέπετε εδώ που πάνω αριστερά, όχι τέρμα πάνω, κάτω από τις καρδιές και από την πανοπλία, πάνω λέει Days Play, γιατί έχω παίξει 24 μέρες. Όχι στην πραγματικότητα, στο game. Γι' αυτό περιμένουμε να βραδιάσει, μπας και πετύχουμε κανέναν creeper. Το έχω ξεχάσει, θέλω να εντάξει έχω. Πρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα. Εντάξει, δεν με πειράζει. Τουλάχιστον να μην βγει τεράστιο το βίντεο. Όμορφο είναι όμως το πόρτα. Μ' αρέσει. Πολύ. Πάρα πολύ. Τώρα πού να βρω τέτοια. Creeper. Κατσιά. Περιμένω μέχρι να γίνει βράδυ. Μέχρι να γίνει βράδυ μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Εντάξει, βρήκα. Μπορώ να βάλω 3 villagers που έχω τέτοιο, να κάνω trade μαζί τους. Αλλά με διαφορετικές κατηγορίες. Τον έναν το θέλω να... Πώς λέγεται αυτός με το mending ή δεν λέγεται? Δεν λέγεται μάλλον. Άρα, mending, μετά θέλω ένα μηχανικός λέγεται. Αυτός με το τέτοιο. Ωραία. Πώς λέγεται? Book, άμα γράψω book. Bookshelf. Σε αυτό το bookshelf που λέει, αυτό το άδειο, μπορείς να το γεμίσεις. Ας πούμε έχεις πάρει βιβλία, αυτά εδώ, και μπορείς να το γεμίσεις. Δεν το βρίσκω. Όμως. Πού είναι? Θέλω να κάνω και Enchanted Table. Τι? Enchanted Table. Τέλος πάντων, αυτό που Enchanted Table. Και θα δω και θα το ψάξω, αλλά δεν νομίζω. Και νυχτώνει τώρα νομίζω. Όπως βλέπετε παίζω Bedrock, επειδή είμαι και από tablet. Κωτή. Το σκέφτηκα λίγο να τη σκοτώσω νόμιτη. Και νομίζω χρειάζομαι και το όξο. Αλλά πρώτα θέλω να φτιάξω Enchanted Table, να κατεβαίνει ο ήλιος. Γι' αυτό δεν νομίζω να... θέλουμε και άμμο, πάω να μαζέψω λίγο. Μα, εδώ. Ένα TNT θέλω. Αρκεί μου σκάσει πάνω, αλλά δεν νομίζω τόσο γρήγορα. Αυτό εννοούσα με τα όρς. Όχι αυτό. Αυτά. Αλλά που το βρήκα τώρα δεν ξέρω. Έλα. Όπα. Ξεκινάει να βραδιάζει. Βασικά έχει βραδιάσει ήδη. Όμως περιμένουμε. Εγώ αυτό το σκελετό εγώ τον έχω σκοτώσει. Περιμένουμε. Βασικά έχει νυχτώσει ήδη, θα έχουν σπανάρει ήδη μόμπς. Εδώ μάζευα... πώς το λένε? Πες το. Να, ένα ζώμπι. Όχι, δεν έχει. Μάζευα... Έλα. Δεν το θυμάμαι πώς γίνεται αυτό.
Πες το καλέ. Μάζευα... Δεν ξέρω, συγγνώμη τώρα που κάνω μια ράχνη, κάνει μπάνιο. Να κρύπερ. Να πάμε στη θάλασσα. Έρχεται. Έλα. Τον κρύπερ θέλω. Όχι σε άσχημες. Γιατί ο κρύπερ τι είναι τώρα. Μπροστά μου είσαι. Φύγε. Έλα. Έλα κρύπερ. Στα. Μη σκάσεις. Έσκασε. Τελικά δεν είναι καλή ιδέα το νερό. Όχι. Όχι. Πόσο μακριά με πέτω. Εδώ κάνω φάρμα για να ταΐζω και τους villagers. Ναι. Άλλος με κυνηγά ακόμα. Να. No. Δεν προλαβαίνω να... Θέλω και καλύτερο σπαθί. Άρα βλέπουμε να μην έρθει κανένας. Όχι. Είμαι πολύ προσεκτικός. Πάρα πολύ. Ναι. Μη πέταχτη πάλι. Πάλι άλλαξα το home. Πάει το σπα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Με βλέπει τώρα, λέει τι κάνω αυτό. Εντάξει, έφυγε. 2 είναι. Πήγα πάνω του χωρίς σπαθί. Κάτσε να φάμε λίγο. Έρχεται προς τα πάνω να τρώω το κράσι. Τον έναν θέλω, ναι. Φέρε λίγο. Άκουσα. Μπόμπιρα. Χρειαζόμαστε... πες το. Τελικά χρειαζόμαστε τόξο. Γιατί από κοντά... Δεν μπορώ. Πρέπει να κάνουμε και το... Πες το. Αυτά που κλείνουν. Trapdoors, πώς λέγονται. Trapdoors. Κάτσε. Όχι, πες τα. Μάλλον δεν θα προλάβουμε σήμερα, αλλά θα προλάβουμε να κάνουμε gunpowder. Να βγάλουμε το gunpowder. Ή θα προλάβουμε να δούμε λίγο και το κόσμο. Θέλω και τέτοια. Θέλω και ιστό, να. Ίσα. Και κι άλλο βέλος. Άλλο πούπουλο δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Ωραία. Τώρα φτιάχνουμε το τόξο. Μάθημα. Τι έκανε. Τι γίνεται. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Γίνεται και με το όρτς. Είναι τέλειο. Μ' αρέσει. Για να δοκιμάσουμε.
Μπορούσαμε να πάμε και στο Nether, αλλά και είναι 1500 πράγματα σου επιτίθενται όλα μαζί. Όχι, μάγισσα. Πρώτα θα βγάλω αυτό, άμα μου φτάσουν και τα βέλη. Δεν φτάνω. Ρε, όχι σένα. Αυτόν εκεί. Επιτέλους. Σε παρακαλώ να έχει βγάλει gunpowder. Τι ωραία. Μη με δει. Δεν έχω άλλο βέλη. Μπορεί να το κάνω μεγάλο βίντεο, αλλά δεν νομίζω. Μπορεί το πρωί να παίξω. Το πρωί μπορεί να ανεβάσω βίντεο και να παίξω Brawl Stars. Αλλά έλεγα τώρα να το κάνω μισό Minecraft Brawl Stars, άρα τελικά το έκανα Minecraft. Ωραία. Έχω πάθει δυσλεξία, δεν μπορώ να πω ούτε δυσλεξία. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, παιδιά, και να κάνετε εγγραφή και like, και καλώ με στο επόμενο βίντεο. Γεια!